είδαμε πώς διαμορφώνεται σε κάθε του κομμάτι. Σε κάποια κομμάτια όμως υπάρχει και ένας παραλογισμός. Να τα δούμε λίγο και να ξεκινήσουμε να μετράμε. Ναι. Να το δούμε λιγάκι το θέμα του παραλογισμού καταρχάς στην τοποθέτηση. Γιατί είναι και το βασικό του. Δηλαδή έχει γίνει μια ανάλυση και περιμένουμε κάτι. Ποιο ήταν το πιο βασικό? Περιμέναμε νέο. Τι είπανε, καταργήσει τον κώδικα. Τι κάναμε, τον καταργήσαμε? Όχι. Τι κάναμε? Βγάλαμε νέο κώδικα φορολογικής απεικόνησης συναλλαγών. Το βγάλαμε, τον ψηφίσαμε και τι κάναμε μετά? Περιμέναμε μέχρι τις 7 Γενάρη να βγει η ερμηνευτική του. Γιατί δεν μπορούσε να δουλέψει. Δεν υπήρχαν διευκρινήσεις για το τι θα γίνει και πρέπει να βγει ερμηνευτική. Περιμέναμε νέο νόμο. Μέχρι τις 10 Δεκέμβρη πήγαινε και ερχόταν στα κόμματα διορθωμένος ο νέος νόμος, πραγματικά νέος νόμος. Στις 13 κατατέθηκε τροποποίηση του 2238 του 1994, όπου τον νέο νόμο τον περιμένουμε τον Μάιο. Ναι, την Άνοιξη. Βγήκε ο κώδικας που μας λέει τι πρέπει να κάνουμε και τι δεν πρέπει να κάνουμε. Αυτό τι πρέπει να ακολουθήσει ένα ποινολόγιο. Δηλαδή, αν δεν κάνεις αυτό, κύριε, κοστίζει τόσο. Σημαίνει αυτό κτλ. Αυτό τι έγινε? Κατατέθηκε και απεσύρθη, Γιάννη. Ναι, ναι. Όπως ξέρεις. Και θα ξανακατεύθει. Άρα τώρα ξέρω τι να κάνω, αλλά αν δεν το κάνω, δεν ξέρω τι σημαίνει. Αυτά είναι τα γενικά, αν θέλετε, παράλογα. Και να πάμε τώρα και σε πράγματα πιο απτά, που για τον κόσμο είναι ίσως έχουν και αξία πρακτική. Και μεγάλο ενδιαφέρον. Κόψαμε τις φοροαπαλλαγές για το 2013. Τι ισχύει για τις απαλλαγές? Τα ιατρικά έξοδα. Όλα τα ιατρικά έξοδα. Και τα γιατροί και τα φάρμακα και οι εξετάσεις και μάλιστα. Ισχύει για μέχρι πόσο? Μέχρι 3.000. Τι κάνει αυτά τα 3.000? Τι είναι? Είναι μέχρι το 10% των αποδείξεων που πηγαίνεις. Έχεις δηλαδή 1.000 ευρώ αποδείξεις, σου επιστρέφουν 100 ευρώ φόρο. Είναι έτσι? Όχι. Γιατί πρέπει να είναι η αποδείξη να καταθέσεις πάνω από το 5% του εισοδήματός σου. Αν δηλαδή έχεις 20.000 ευρώ εισόδημα και η αποδείξη είναι 800 ευρώ, δεν έχεις επιστροφή. Γιατί αυτό δεν είναι πάνω από το 5% του εισοδήματός σου, είναι κάτω από το 5%. Άρα, αν όλες οι αποδείξεις δεν φτάνουν το 5% του εισοδήματος. Στα ιατρικά. Δεν θα έπρεπε, αφού δεν μπαίνουν εκεί, να μπαίνουν σε άλλες αποδείξεις που δίνουν επιστροφή του 2%? Κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε. Δεν μπαίνουν όμως. Αυτό είναι ένα παράδειγμα του ότι δεν υπάρχει. Υπάρχουν πράγματα τα οποία πραγματικά σε ξενίζουν σε όλη αυτή την ιστορία. Να πάμε μετά στα ιδιωτικά σχολεία, τα οποία, μάλλον τα φροντιστήρια. Οι αποδείξεις των φροντιστηρίων, όχι των ιδιωτικών σχολείων, φροντιστήρια, μέσα εκπαίδευση και ξένων γλωσσών, μπαίνουν σε αποδείξεις που υποστηρίζουν το 2%? Μπαίνουν. Οι αποδείξεις των παιδικών σταθμών μπαίνουνε? Όχι. Δεν μπαίνουν. Δεν μπαίνουν. Γιατί? Δηλαδή δεν υπάρχει λογική. Παιδί είναι και το ένα, παιδί είναι και το άλλο. Έξοδα είναι και τα αυτά, έξοδα είναι και εκείνα. Τέλος, να πω για το θέμα των αποδείξεων που έχει να κάνει με τις κατηγορίες. Χωρίσαμε την Ελλάδα σε μισθωτούς και συνταξιούχους και σε ελεύθερους επαγγελματίες και επιτιδευματίες. Αυτοί οι δεύτεροι έχουν 1.600.000, είναι 1.600.000 ευρώ άνθρωποι. 1.600.000 άνθρωποι. Δεν πρέπει να παίρνουν αποδείξεις. Άρα δεν είναι λογικό ότι θα πάνε σε μια συναλλαγή. Οι άλλοι πρέπει να παίρνουν τις αποδείξεις. Δηλαδή δημιουργούνται δύο πόλοι, όπου από τον έναν υποστηρίζουμε ότι πρέπει να παίρνουμε τις αποδείξεις για να λειτουργήσει το σύστημα και να τις κυνηγάμε. Από την άλλη αφήνουμε ελεύθερους τους υπόλοιπους να μην παίρνουν. Δεν έχουν να κάνουν τίποτα. Αυτά σε γενικές γραμμές